Studio Series Devastator. Έφτασε η μεγάλη στιγμή, παιδιά. Γεια σας από μένα και τον Στέφανο. Επιτέλους το ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Σήμερα θα ενώσουμε τα 8 Constructicons και θα δημιουργήσουμε τον Movie Devastator. Λοιπόν, χωρίς περιττές καθυστερήσεις, ας ξεκινήσουμε. Στέφανε. Γεια σας παιδες, όντως το ταξίδι έφτασε στο τέλος και πάμε να δούμε σιγά σιγά. Με τη βοήθεια του Στάθη να μου λέει λίγο τα ονόματα γιατί δεν τα θυμάμαι. Παίρνουμε αυτούς τους δύο. Στάθη ποιος? Hightower και Scrap Metal. Και Scrap Metal. Αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ. Το οποίο επειδή και τα δύο κουνιούνται είναι λίγο δύσκολο. Για να δούμε. Ωραία. Και αυτό δημιουργεί το ένα χέρι. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Και πάμε να ενώσουμε λίγο τον Mix Master με τον Scavenger, ο οποίος είναι το επάνω μέρος του σώματος και το κεφάλι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Εδώ στις πίσω ρόδες έχει δύο τρύπες, οι οποίες θα έρθουν και θα κουμπώσουν εδώ, και εδώ έχει δύο κουμπώματα από τη μια και από την άλλη, τα οποία θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ. Το συγκεκριμένο σημείο θέλει αρκετή πίεση και είναι λίγο ζόρι. Να με καταφέρω μπροστά στην κάμερα να το κάνω. Ωραία. Για να βάλουμε και αυτά που ξεκούμπωσαν. Και εδώ έχουμε το πάνω μέρος. Τα αφήνουμε λίγο στην άκρη. Και παίρνουμε τώρα Long Haul, Rampage. Βασικά αν θυμάμαι καλά είναι έτσι. Και τον Overload, το οποίο είναι το κάτω μέρος του σώματος. Και πάμε να τα ενώσουμε. Ο Rampage έχει αυτή εδώ τη μπάρα, ας το πούμε, η οποία θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Και είναι αρκετά σφιχτό. Και αντίστοιχα ο Long Haul, κάτσε τον αφήσουμε λίγο εδώ. Αυτά εδώ τα δύο που επίσης σχηματίζουν μια μπάρα θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ. Και έχουμε τα πόδια του Devastator. Αυτή είναι η μπροστινή πλευρά. Για να ενώσουμε τώρα το επάνω το κομμάτι, για να στρώσω λίγο τα πόδια του. Τι γίνεται τώρα? Εδώ. Λοιπόν, εδώ έχει μία βλακιά και αυτά εδώ τα peg, τα οποία το αυλάκι θα έρθει να κουμπώσει εδώ και το ένα το peg θα έρθει να μπει εδώ πέρα. Το συγκεκριμένο κούμπαμα πολλοί YouTubers δεν το δείχνουν. Λοιπόν, ας τα φέρουμε και αυτά εδώ μπροστά λίγο για να μην μας εμποδίζουν, και ας κατεβάσω λίγο όσο μπορείτε για να δείτε το κούμπομα. Λοιπόν, αυτό έρχεται και κουμπώνει εδώ και πιέζουμε το πίσω μέρος για να κουμπώσει το κούμπομα και μαζεύουμε αυτά πάλι όσο περισσότερα καλύτερα μπορούμε. Και έτσι έχουμε το πάνω μέρος κουμπωμένο. Παίρνουμε
αυτό εδώ το κομμάτι, ανοίγουμε λίγο τις εξατμίσεις και το βάζουμε εδώ πέρα. Και έτσι έχει ολοκληρωθεί το κεφάλι του Devastator. Αυτό εδώ έρχεται και θα κουμπώσει εδώ κάτω, σαν μια πινελιά. Τώρα για αυτό εδώ το κομμάτι θα σας δείξω αφού ολοκληρώσουμε τη σύνδεση. Τώρα ό,τι αφορά για τα χέρια, αυτό εδώ το peg θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Το φέρνω και μπροστά για να έχει καλύτερο ζύγισμα. Και παίρνουμε τέλος, πώς τον είπαμε αυτό, Στάθη? Scrapper. Το scrapper, είδες, ο αρχηγός, και θα μπει να κουμπώσει εδώ. Λοιπόν, και τέλος, όπως σας είπα, αφού τον ενώσαμε, τον γυρνάμε λίγο από πίσω. Αυτή εδώ η βάση, αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Και ο Movie Devastator είναι έτοιμος. Αρκετά εντυπωσιακό κομμάτι, μπορώ να πω. Λοιπόν, για να σας κάνω και μια σύγκριση, μια 360 μοίρες, για να τον δείτε πώς είναι. Είναι ντούκι. Παιδιά, από κοντά είναι εντυπωσιακός. Νομίζω η Hasbro έκανε καλή δουλειά. Λοιπόν, ό,τι αφορά για την άρθρωση τώρα, το κεφάλι ανοίγει το στόμα. Δεν έχει καμιά άλλη κίνηση, δυστυχώς. Το χέρι, έχουμε κίνηση από εδώ πάνω. Έχουμε περιστροφή εδώ. Έχουμε λύγισμα, ας πούμε, στον αγκώνα. Κάνει 90 μοίρες κλίση. Κάνει, ναι, ωραία. Επειδή εξαρτάται από το σύνδεσμο εδώ που έχει κάθε φιγούρα. Άρα και από το άλλο το χέρι κάνει, έτσι. Ναι. Το ίδιο είναι και από την άλλη πλευρά. Τα δάχτυλα. Τα δάχτυλα κουνιούνται κανονικά, όπως και στην άλλη πλευρά. Λοιπόν, έχουμε κίνηση εδώ, έχουμε κίνηση εδώ πέρα. Αυτά κουνιούνται, έχει αρκετή άρθρωση στα χέρια του. Ωραία. Μέση δεν έχουμε. Και τώρα ό,τι αφορά τα πόδια, να δω πώς θα μπορέσω να το πιάσω για να σας το δείξω καλύτερα. Ναι, έτσι. Λοιπόν, πάει πάνω. Το κρατάει δηλαδή επάνω. Ναι, το κρατάει. Okay. Πίσω ως εδώ, γιατί βρίσκει στο πίσω μέρος. Πλάγια. Ωραία. Έχουμε περιστροφή εδώ. Η οποία είναι πολύ σφιχτή, Είναι αρκετά σφιχτή και έφυγε και το πίσω το κομμάτι. Ας τα αφήσουμε τώρα για να μας ενοχλεί. Ναι. Ο γόνατο έχει. Γόνατο όχι. Μόνο περιστροφή. Και έχουμε κίνηση στον αστράγαλο. Καλό αυτό. Αυτό το πόδι μπροστά δεν κάνει κλικ. Αυτό κάνει. Κάνει. Okay. Το οποίο κάτσε να το επαναφέρουμε γιατί είναι σκληρό. Περιστροφή το πόδι έχει. Όχι. Όχι. Αυτή είναι η όλη άρθρωση που έχουμε.
Άρα μπορούμε να πούμε ότι έχει μέτρια άρθρωση. Ναι. Μέτρια. Τη βασική άρθρωση εγώ θα έλεγα ότι έχει. Σαν combiner. Πάμε λίγο να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee και δίπλα σε μια Voyager class φιγούρα των The Last Night Megatron. Προφανώς η κλίμακα δεν είναι σωστή. Νομίζω πως ο Devastator κολλάει καλά με Legends class φιγούρες. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Scrapyard Optimus Prime. Αυτός είναι μια Voyager class φιγούρα. Δίπλα σε μια Deluxe class φιγούρα των Studio Series Drift. Δίπλα σε μια ακόμη Deluxe class φιγούρα των Earthrise Cliffjumper. Και δίπλα σε μια Legends class φιγούρα την Human Alliance Chromia. Δίπλα στα δίδυμα Human Alliance Mudflap και Human Alliance Skids. Πιστεύω ότι όλοι θυμάστε τη σκηνή τι έγινε με αυτούς τους τρεις. Δίπλα στο Combiner Unite Menasor από την Takara Tomy. Βλέπετε τη διαφορά. Και τέλος δίπλα στον TFC Toys Hercules ή αλλιώς G1 Devastator. Όπως βλέπετε... Δείχνουν πολύ ωραία μεταξύ τους. Μ' αρέσει αυτή η διαφορά. Και στο ύψος δεν είναι άσχημη. Είναι σχεδόν οι ίδιοι βασικά στο ύψος. Για πες Στέφανε, πώς σου φαίνεται? Εντάξει. Για μένα είναι μέτρος. Δεν ήμουν ποτέ φαν του Movie Devastator. Αλλά για παιχνιδοειδές η Hasbro έκανε καλή δουλειά. Δεν είναι άσχημος. Ναι, θα συμφωνήσω σε αυτό. Δεν είναι άσχημος. Βέβαια εδώ το πόδι του θα πρέπει να είναι κίτρινο, αλλά γι' αυτό έχει φροντίσει η Hasbro και η Takara Tomy. Θα μας δώσουν τον Studio Series Skipjack. Τώρα κάτι άλλο... Ναι, έχει φροντίσει για να πάρει άλλα 70 ευρώ. Όχι, αυτός δεν κάνει τόσο. Είναι Deluxe. 45. Κάπου εκεί, ναι. Δεν έχουν δώσει τις μπάλες. Α, ναι, σωστά. Κλασική σκηνή από την ταινία. Ναι, όντως. Αλλά είμαι σίγουρος ότι μια third party εταιρεία θα μας δώσει αυτό το upgrade kit. Επίσης είναι πολύ μεγάλο ξενέρεμα το ότι δεν κινείται καθόλου το κεφάλι. Δηλαδή θα ήθελα πάρα πολύ να στρίβει αριστερά, δεξιά το κεφάλι του. Θα ήταν πολύ μεγάλο συν αυτό. Βασικά όχι όλο, θα πρέπει να βάλουν μια κίνηση τουλάχιστον πίσω από το λαιμό. Δηλαδή αυτό το κομμάτι. Ναι, δεν θα αυτό δεν με ενδιαφέρει, αλλά αυτό τουλάχιστον να μπορεί να κοιτάξει αριστερά-δεξιά θα το ήθελα, ας πούμε. Τώρα όσο για λύγισμα στο γόνατο, έτσι όπως είναι τώρα σχεδιασμένο, δεν θα μπορούσαν να το βάλουν. Οκ, αλλά πιστεύω περιστροφή στη μέση θα μπορούσαν να έχουν βάλει. Κοίτα, δεν πάβει, μην ξεχνάς ότι είναι κατηγορία παιχνιδοειδές. Ναι. Αφορά για παιδιά. Στη δικιά μας κατηγορία είναι η third party, που είναι για πιο συλλέκτες, και από όσο ξέρω μια third party εταιρεία βγάζει Movie Devastator που είναι κλάσης ανώτερο. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Οπότε για την τιμή του και αυτά που προσφέρει νομίζω είναι αρκετά ικανοποιητικός. Αυτό ακριβώς, ικανοποιητικός. Και ένα άλλο βέβαια είναι ότι στην ταινία όλοι θυμόμαστε ότι ο Devastator ποτέ δεν ήταν όρθιος. Περπατούσε στα 4. Και αυτό είναι ένα off που έκανε η Hasbro ό,τι αφορά με τη φιγούρα. Υπάρχει ένα fan mode, το οποίο θα σας το δείξουμε τώρα, που μπορείτε να τον κάνετε να περπατάει στα 4. Υπάρχουν δύο εκδόσεις, εμείς θα σας δείξουμε την πιο σωστή, που έρχεται, ας το πούμε, πιο κοντά στην ταινία. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε λίγο αυτό από εδώ και θα τα αφήσουμε στην άκρη, γιατί θα μας εμποδίζει, δεν θα μπορεί να μπει μετά. Θα βγάλουμε λίγο και το κομμάτι του λαιμού. Και τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Ας ανοίξουμε και αυτά εδώ να μην μας εμποδίζουν. Θα ξεκουμπώσουμε και το κομμάτι του Overlord για να έχουμε καθαρό πεδίο. Και τι πρέπει να γίνει εδώ? Θα ξεκουμπώσουμε τα πόδια του Mixmaster. Έτσι εδώ. Θα ανοίξουμε και αυτά τα αυτιά τέρμα προς τα κάτω για να έχουμε περιθώριο και άνεση στις κινήσεις. Θα ξεκουμπώσουμε αυτή την ψεύτικη τη ρόδα και από τη μια πλευρά
και από την άλλη. Έτσι ώστε να μας δώσει χώρο να σηκώσουμε το κεφάλι προς τα πάνω. Έτσι εδώ. Και τώρα πακετάρουμε τα πόδια όσο καλύτερα μπορούμε προς τα μέσα. Τα κλείνουμε και αυτά προς τα δω. Βάζουμε πάλι το κολάρο. Και ξανακουμπώνουμε όλα εκεί που ήταν. Και όπως βλέπετε ήδη το κεφάλι είναι γυρισμένο αρκετά. Φέρνουμε τώρα τα χέρια προς τα δω. Αυτό εδώ αναγκαστικά θα το κλείσουμε για να μπορεί να πατάει καλύτερα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Δυστυχώς, επειδή αυτές οι αρθρώσεις είναι λίγο χαλαρές, δεν θα μπορούν να υποστηρίξουν όλο το βάρος του, οπότε πρέπει κατά κάποιο τρόπο να τα έχετε μαζεμένα. Και μετά λυγίζουμε αυτό τον αστράγαλο όσο πιο πολύ μπορούμε. Για τον long haul θα πρέπει να μετακινήσουμε αυτά εδώ πλάγια. Αυτά εδώ τα κομμάτια θα πρέπει να γυρίσουν πλάγια. Και κάνει ένα κλικ μόνο. Και προσπαθούμε τώρα να τον φέρουμε σε σημείο έτσι ώστε να μπορεί να σταθεί και να φαίνεται πιο φυσιολογικός. Τοποθετούμε και αυτό στο πίσω μέρος πάλι. Αυτό είπαμε δεν μπορεί να μπει πλέον γιατί έχει αλλάξει όλη η διαδικασία, οπότε αναγκαστικά αυτό θα μείνει στην άκρη. Και αυτό είναι το fan mode. Τον αφήνουμε έτσι πλάγι γιατί φαίνεται πιο καλά. Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Λοιπόν,
Ακούστε με προσεκτικά. Θα με ρωτήσετε τώρα εσείς, είναι ο Devastator σταθερό combiner? Ναι και όχι. Αν είναι σε ουδέτερη πόζα δεν θα πέσει. Αν τον βάλετε όμως σε δυναμική πόζα θα πέσει. Οπότε έχετε το στα υπόψη σας. Έχει καλή άρθρωση ο Devastator? Μέτρια. Και ο λόγος που λέω μέτρια είναι γιατί το κεφάλι του δεν κουνιέται καθόλου, δεν έχει περιστροφή μέσης και δεν έχει λύγισμα στο γόνατο. Πιστεύω θα μπορούσαν να κάνουν κάτι καλύτερο σε αυτό το τομέα. Οι κλειδώσεις του είναι σφιχτές? Είναι normal, παιδιά. Ούτε πάρα πολύ σφιχτές, αλλά ούτε και χαλαρές. Μπορεί να σηκώσει τα χέρια και τα πόδια του επάνω χωρίς να πέσουν. Τα κουμπώματα είναι σφιχτά? Ναι. Και μάλιστα είναι πάρα πολύ σφιχτά, το combiner δεν πρόκειται να διαλυθεί. Σε αυτό το τομέα κάνανε πολύ καλή δουλειά. Δεν έχουμε παράπονο από αυτό. Και τέλος, να μιλήσουμε για movie accuracy. Κοιτάξτε, για mainline combiner είναι ok. Σίγουρα θα μπορούσαν να κάνουν καλύτερη δουλειά, ειδικά στις μεμονωμένες φιγούρες. Το κεφάλι του πιστεύω θα έπρεπε να είναι λίγο πιο στρογγυλό και όχι τόσο μπανανέ στυλ, αν μπορώ να το πω έτσι. Έχω την εντύπωση πως η παλιά έκδοση του Devastator είχε πιάσει καλύτερα το κεφάλι. Όσο για το κόκκινο πόδι, το Rampage, η Hasbro και η Takara μας δίνουν σαν έξτρα επιλογή τον Skipjack, κάτι που πιστεύω θα έπρεπε να το είχαν κάνει από την αρχή, αλλά όπως καταλαβαίνετε, εταιρείες είναι, λεφτά θέλουν να βγάλουν. Επίσης, θα ήθελα ο Devastator να περπατάει στα 4 και όχι να χρειαστεί να κάνω εγώ κάποιο fan mode. Δεν είναι τέλειος, αλλά δεν είναι και κακό combiner. Οπότε, εγώ σας είπα τα συν και πλην αυτού του combiner, εσείς αποφασίζετε για το αν θα τον αγοράσετε. Αγαπημένο ρομπότ από αυτό το set είναι σίγουρα ο Overload και αγαπημένη όχημα μορφή είναι η High Tower και Scrap Metal. Στέφανε, εσένα? Εμένα σαν ρομπότ μου άρεσε πολύ ο Long Haul, αλλά σαν όχημα ο Rampage. Αυτά τα δύο, δεν έχω κάτι άλλο. Ωραία. Αυτό ήταν το review μας του Studio Series Devastator. Πείτε μας κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε το συγκεκριμένο combiner. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν δεν είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι, κάντε μια εγγραφή για να βλέπετε τα καινούργια βίντεο. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε και στη σελίδα μου στο Facebook. Ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Γεια χαρά.